Καλή σας ημέρα, κύριε Τραχανάτζη. Καλή σας ημέρα, κύριε Μιχαλοπούλου. Λοιπόν, μετά την επίταξη ήρθαν και τα ΜΑΤ σήμερα, κύριε Τραχανάτζη. Η κυβέρνηση δείχνει αποφασισμένη να προχωρήσει σε όλες τις κινήσεις προκειμένου να σπάσει αυτή την απεργία, χρησιμοποιώντας και το μέτρο της επίταξης. Το δικό σας σχόλιο. Κοιτάξτε, ο κύριος Σαμαράς και οι λοιπές πολιτικές του συνιστώσεις στην κυβέρνηση, το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΔ, νομίζουν ότι θα φοβήσουν τους εργαζόμενους. Γενικότερα βλέπω ότι η κυβέρνηση λειτουργεί αυτό το διάστημα ως μια κοινή τρομοκρατική οργάνωση, η οποία εκβιάζει, τρομοκρατεί, κάνει επίταξη των εργαζομένων και νομίζει ότι με αυτόν τον τρόπο θα φοβήσει τους εργαζόμενους. Λοιπόν, το Εργατικό Κέντρο της Αθήνας καλεί σήμερα όλους τους εργαζόμενους να προστρέξουν στα αμαξοστάσια, να εκδηλώσουν την αλληλεγγύη τους, διότι ο αγώνας που δίνουν οι εργαζόμενοι στις συγκοινωνίες είναι ένας αγώνας κατεξοχήν υπέρ των εργαζομένων, διότι αγωνίζονται καταρχήν να φθηνίνει το ειστήριο που θέλει να κρυβίνει η μνημονιακή κυβέρνηση και οι μνημονιακές πολιτικές. Αγωνίζονται να μην καταργηθούν οι συλλογικές συμβάσεις. Αγωνίζονται... Να σταθούμε λίγο σε αυτό, κύριε Τραχανάτζη, ακριβώς αυτό, στην κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων. Επί της ουσίας αυτή που είναι άνομη είναι η κυβέρνηση, γιατί υπάρχει μια συλλογική σύμβαση που η τρικομματική κυβέρνηση θέλει να καταργηθεί. Αυτό σημαίνει ότι και ανοίγει ο ασκός του αιώλου για να καταργηθούν όλες οι συμβάσεις. Επί της ουσίας αυτός είναι ο σκοπός, να μην υπάρχει σύμβαση, να μην υπάρχει καμία προστασία των εργαζομένων. Και νομίζω ότι θα πρέπει να καταβληθεί προσπάθεια ώστε να καταλάβει και ο κόσμος, που πιθανόν σήμερα αισθάνεται ενοχλημένος ή ταλαιπωρείται από αυτές τις κινητοποιήσεις, ότι είναι μια υπόθεση που αφορά τους πάντες αυτή. Φαντάζεστε να είχε δείξει αυτή τη σπουδή η κυβέρνηση για τη λίστα Λαγκάρντ? Φαντάζεστε να είχε σπεύσει τόσο πολύ η κυβέρνηση για να αποκαλύψει τους φοροδιαφυγόντες εφοπλιστές, καναλάρχες, όλους αυτούς τους διαπλεκόμενους? Φαντάζεστε η κυβέρνηση να είχε δείξει τέτοια σπουδή σε αυτούς που μας έχουν φέρει σε αυτή την κατάσταση? Διότι κοιτάξτε να δείτε, σας μίλησα προηγουμένως για τρομοκρατική οργάνωση της κυβέρνησης, γιατί η τρομοκρατία είναι να ψάχνω εγώ να βρω για τη μάνα μου ένα φάρμακο 20 μέρες, το οποίο έχει κρύψει η πολυεθνική γιατί θέλει να το φέρω από μια άλλη χώρα. Τρομοκρατία είναι ο εργάτης του ναυπηγείου να δουλεύει μία μέρα. Τρομοκρατία είναι να υπάρχουν σήμερα εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενοι που να δουλεύουν και να μην πληρώνονται. Να φτάνουμε να ζητάνε οι εργοδότες προστάντζα, να ζητάνε μερτικό για να προσλάβουν ένα εργαζόμενο. Κυρία Μιχαλοπούλου, αυτή είναι η κατάσταση. Δεν πρόκειται να φοβηθούμε από τα παιδιά του Χάρβαρντ και της ΔΑΠ που είναι σήμερα στην εξουσία. Δεν μπορούμε να υποχωρήσουμε. Πρέπει σήμερα όλοι οι εργαζόμενοι της Αθήνας, και γι' αυτό πήρε αυτή την απόφαση στο Εργατικό Κέντρο, όχι μόνο να καλύψει, διότι κάλυψε και χθες την απεργία του μετρό και σήμερα τις 24 ώρες που έχουν κηρύξει τα μέσα μαζικής συγκοινωνίας, αλλά και καλεί όλους τους εργαζόμενους της Αθήνας να βρεθούν εκεί, διότι αυτός ο αγώνας είναι δικός μας, γίνεται για μας. Εγώ που είμαι χρήστης των συγκοινωνιών, αλλά και όλοι αυτοί που σήμερα αφήνουν τα αυτοκίνητά τους από την κρίση και χρησιμοποιούν τις συγκοινωνίες, είναι δίπλα στους εργαζόμενους, ως επιβάτες, όχι μόνο ως εργαζόμενοι, ως συνδικαλιστές. Διότι κοιτάξτε, η κυβέρνηση, η οποία επί χρόνια δίνει εκατοντάδες εκατομμύρια εφοπλιστές και τους επιδοτεί, δεν έδινε στις δημόσιες συγκοινωνίες ούτε αυτά που προέβλεπε, όπως ξέρετε από πέρσι, αυτά που ψήφιζε η Βουλή, η επιδότηση, η κρατική επιδότηση. Και τώρα τολμά να μιλάει για οικονομίες, ότι θα σώσουν την οικονομία οι πενταροδεκάδες που παίρνουν παραπάνω οι εργαζόμενοι του μετρό και των άλλων συγκοινωνιών. Αυτά είναι απίστευτα ψεύδι. Ναι, αυτό είναι, ότι έχει εξαπολυθεί και μια εκστρατεία λάσπης όλες αυτές τις ημέρες για υψηλόμισθους κτλ. Και είναι χαρακτηριστικό ότι αυτή η κυβέρνηση δεν σταματά μπροστά σε τίποτα. Είναι εμφανές ότι θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα και ανάλογη πρέπει να είναι και η απάντηση των εργαζομένων. Πρέπει να υπάρχει κλιμάκωση, διότι σας λέω ότι αυτός ο αγώνας δεν μπορεί να τελειώσει, είναι αγώνας για όλους μας. Εγώ πηγαίνω στους σταθμούς και βλέπω τα πανώ εδώ και 4 μήνες στα τρένα που ζητάνε φθηνό ειστήριο, και ζητάνε φθηνό ειστήριο γιατί ο κόσμος τώρα, ξέρετε, είναι υποχρεωμένος να χρησιμοποιεί ακόμα περισσότερο τα μέσα μαζικής μεταφοράς, έτσι ακριβώς. Διότι είναι αναγκασμένος να το κάνει αυτό. Όλοι λοιπόν οι άνθρωποι σήμερα πρέπει να προστρέξουν πρωί, μεσημέρι, δηλαδή όποτε μπορεί ο καθένας, και στις τάσεις εργασίας να είναι μαζική, να είναι μια μαζική συγκέντρωση έξω από τα αμαξοστάσια, να μην επιτρέψουμε στην κυβέρνηση, διότι αυτή η κυβέρνηση είναι επικίνδυνη.
Μάλιστα, είστε σαφείς κύριε Τραχανατζή. Θα δούμε πώς θα πάνε και τα πράγματα κατά όλη την ημέρα και θα τα ξαναπούμε. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας.